Γεια σας και πάλι. Αφού έχουμε ξεπακετάρει το νέο, το NIO NI 003, το μικρό λεγόμενο, 1 GB RAM, 4 GB ROM, τώρα βάλαμε μέσα τις δύο κάρτες μας, βάλαμε κάρτα μνήμης Class 10 32 GB και θα τα ανοίξουμε να δούμε τι ψάρια πιάσαμε. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να πω ότι για το μέγεθος του 5 inches είναι πολύ ωραίο, δεν είναι και από τα πιο λεπτά τηλέφωνα, αυτό είναι προφανώς λόγω της μεγάλης μπαταρίας που έχει, 3000 mAh, αλλά μπορώ να πω ότι είναι στις ίδιες διαστάσεις με το ZTE V967S. Ελπίζω να μας βγει και αυτό το ίδιο καλό. Λοιπόν, από μια πρώτη ματιά η οθόνη του πρέπει να είναι χάρμα οφθαλμών. Λοιπόν, πολύ ωραία φωτισμένα τα κάτω τα πλήκτρα, γεμάτα. Λοιπόν, αφού έχουμε βάλει τους κωδικούς στις κάρτες μας, νέα SIM, data connection off. Λοιπόν, το κλείνουμε αυτό εδώ πέρα. Ναι, μπορώ να πω ότι η οθόνη του είναι φανταστική. Τώρα αυτό το οποίο θα χρειαστεί να κάνουμε, από αυτά που έχω διαβάσει, είναι να αλλάξουμε ένα launcher, γιατί ο default είναι για κλάματα. Θα βάλουμε μάλλον τον Apex Launcher ή τον Nova Launcher και θα δούμε πώς θα τα πάει το τηλέφωνο. Λοιπόν, η πίσω αίσθηση εμένα μ' άρεσε πάντως, ενώ είναι γυαλιστερό, έχει την υφή της γόμας και κρατάει στο χέρι, δεν γλιστράει καθόλου. Μ' άρεσε. Εδώ πέρα, αυτό το lag που λέμε, πρέπει να αλλάξουμε launcher για να βγει. Λοιπόν, η οθόνη του πιστεύω είναι πάρα πολύ καλή. Ας πάμε να ρυθμίσουμε και τις γλώσσες. SIM και τα λοιπά, audio και τα λοιπά. Language. Αγγλικά, έχει έρθει με πάρα πολλές γλώσσες. Ελληνικά δεν βλέπω, για να δούμε. Ελληνικά. Τα βάλαμε και τα ελληνικά, ωραία γλώσσα, προσωπικό λεξικό, ορθογραφικός άλογος, πληκτρολόγιο και μέθοδο εισόδου. Προεπιλογή έχει κάτι κινέζικα, θα βάλουμε πληκτρολόγιο Android. Αυτό μάλλον είναι δικιά τους ρύθμιση για να σετάρουν το τηλέφωνο, γιατί το τηλέφωνο έχει έρθει από ό,τι ζητήσαμε ρουταρισμένο και με περασμένα ελληνικά, Play Store κτλ. Λοιπόν, και αυτό δεν ξέρω τώρα τι είναι στα κινέζικα εδώ πέρα. Πρέπει να το ψάξουμε. Τώρα λογικά θα έχει και κάποιες μικρές κινέζικες εφαρμογές. Τι είναι αυτό τώρα και δεν μας πάει πίσω. Ας το κλείσουμε καλύτερα. Λοιπόν, θέλει λίγο ψάξιμο το τηλέφωνο. Μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Για να δούμε και την κάμερα του λίγο. Γρήγορη κάμερα. Μπορώ να πω καλή για τις συνθήκες που βγάλαμε με σκοτάδι. Λοιπόν. Καλή. Δηλαδή για να δείξει λίγο, παρόλο που εδώ μέσα είμαστε με μια κίτρινη λάμπα, για να δείξει λίγο θολά πρέπει να την αλήξει πολύ την εικόνα. Πιστεύω ότι έξω θα βγάζει πάρα πολύ καλές φωτογραφίες. Το flash του είναι λίγο αδύναμο από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά μπορώ να πω ότι φυσικά θα δοκιμάσουμε κιόλας με κάποιες ρυθμίσεις. Λοιπόν, αυτό το τηλέφωνο μ' άρεσε και σαν αίσθηση στο χέρι και πιστεύω ότι δεν θα μας απογοητεύσει. Γεια σας.